και λίγο το όνομα και την ιδιότητά σας. Γιάννης Μπουρούδης, σύμβουλος του Επιμελητηρίου Μαγνησίας. Και είστε και υποψήφιος με το συνδυασμό του κ. Λιαδέλη, έτσι. Είστε μεταξύ αυτών που έχουν υποβάλει κάποια μήνυση σήμερα, κύριε Μπουρούδη, τι ακριβώς έχει συμβεί? Εγώ ήμουνα ο παραλήπτης το email που αφορούσε τις λίστες, καθώς και την διαδρομή που έγινε μέχρι να φτάσουν σε μένα των ονομάτων τα οποία έχουν μιληθεί. Πρέπει να σας πω ότι στα 25 χρόνια που ήμουν στο Επιμελητήριο δεν είχαμε ποτέ κάτι ανάλογο σε όλη την Ελλάδα. Είναι υπερευαίσθητα προσωπικά δεδομένα γιατί αφορούν και οικονομικές υποχρεώσεις των ανθρώπων. Πρέπει να σας πω ότι είναι κάτι που δεν μπορώ να το εξηγήσω. Καταλαβαίνω ίσως για ποιο λόγο το κάνανε, αλλά αυτό είναι απαράδεκτο. Είδα χθες δηλώσεις, άκουσα μάλλον του κυρίου Μπαζδάνη στο TRT, οι οποίες δεν είχαν καμιά σχέση με την πραγματικότητα, όπως είπε παράδειγμα και τα ανέφερα αυτό στον κύριο Εισαγγελέα, ότι οι λίστες αυτές δοθήκαν μόνο μεταξύ μελών του ΔΣ. Η σύζυγός του όμως δεν ανήκει στο ΔΣ, η κυρία Σόνια Χαρανά Μπαζδάνη δεν ανήκει στο ΔΣ. Θα το διερευνήσει η δικαιοσύνη, ο κύριος Εισαγγελέας, και περιμένουμε, γιατί είναι κάτι πρωτοφανές στα επιμελητηριακά δεδομένα και το επιμελητήριο είναι θεσμός. Για ποιο λόγο το έκανε αυτό, πιστεύετε? Σύμφωνα με την καταγγελία, έτσι. Πού αποσκοπούσε η διαρροή αυτών των στοιχείων? Δεν γνωρίζουμε. Πάντως μια τέτοιου είδους πράξη πολύ πιθανόν να μπορεί ίσως να αλλοιώσει και στοιχεία εκλογικού αποτελέσματος. Και είναι κάτι πάρα πολύ σοβαρό. Και το επιμελητήριο είναι θεσμός, δεν είναι σωματείο σύλλογος, είναι το κράτος. Θέλεις ένα στελεχός του συνδέσμου του κάνοντας χρήση αυτών των στοιχείων? Όλα αυτά θα τα διερευνήσει ο Εισαγγελέας. Έχουμε απόλυτη εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη και νομίζουμε ότι η άκρη θα βρεθεί πολύ σύντομα. Το σίγουρο είναι ότι είναι κάτι εξαιρετικά σημαντικό και σοβαρό και αφορά όλα τα επιμελητήρια όλης της Ελλάδος, καθώς είναι κάτι πρωτοφανές. Το ξαναλέω. Θα υπάρχει αποτέλεσμα της αγγελικής έρευνας μέχρι να στηθούν οι κάρτες του επιμελητηρίου? Αυτό είναι θέμα του κυρίου Εισαγγελέα και της δικαιοσύνης και δεν μπορούμε να πούμε τίποτα άλλο παρά μόνο ότι έχουμε απόλυτη εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη. Πάντως ο πρόεδρος μου είπε χθες ότι αυτά τα στοιχεία για τα οποία γίνεται λόγος αφορούν σε επαγγελματίες που επλήγησαν από την κρίση με τα νεκρά ψάρια και είναι στην γενικότερη προσπάθεια να αποζημιωθούν αυτοί οι άνθρωποι. Ο πρόεδρος, ό,τι σας είπε χθες, είναι ανακριβές και θα σας πω το γιατί. Είμαι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Επιμελητηρίου. Σε μένα λοιπόν τέτοιες λίστες όχι μόνο δεν ήρθανε, αλλά και όταν με αίτησή μου ζήτησα να έρθουν οι λίστες την προηγούμενη εβδομάδα, τα χαρτιά βρίσκονται στον Εισαγγελέα. Η απάντηση του Προέδρου και του Διευθυντή του Επιμελητηρίου ήταν ότι απαγορεύεται, κάτι το οποίο το γνώριζα. Αυτά που είπε ο κύριος Πρόεδρος χθες είναι ανακριβή και θα προχωρήσουμε και σε αυτά. Σε εσάς πώς έφτασε το επίμαχο αρχείο? Μου το έστειλε κάποιος σύμβουλος του Επιμελητηρίου, ο οποίος δεν γνώριζε ακριβώς τι είναι.